Δεν θα τις κάνω σήμερα. Σήμερα θέλω να ξεκινήσουμε με το εξής θέμα, το οποίο είναι επίκαιρο, σταθερά επίκαιρο θέμα και ταιριάζει και με τις γιορτές, θα έλεγα, γιατί για πολλούς ανθρώπους, για πολλά ζευγάρια στην ελληνική κοινωνία και όχι μόνο, και σε περισσότερες κοινωνίες σήμερα, ένα μωρό είναι ίσως το μεγαλύτερο δώρο που μπορεί να έρθει στις γιορτές και σε οποιαδήποτε άλλη φάση της ζωής τους. Είναι αυτό που κυνηγούν, αυτό που θέλουν περισσότερο για να αλλάξει η ζωή τους, να αποκτήσει άλλο νόημα. Και πλέον η επιστήμη στέκεται δίπλα σε αυτά τα ζευγάρια, δίπλα στα ζευγάρια που είναι διατεθειμένα να εξαντλήσουν όλα τα μέσα και τα αποθέματα που έχουν, ψυχικά κυρίως, για να αποκτήσουν ένα μωρό. Και χαίρομαι που έχω τη χαρά και την τιμή να φιλοξενώ σήμερα στο Όλα για τη Μαμά τον εξωσωματιστή ιατρό, τον κύριο Αναστάσιο Σικουτρή. Καλώς ήρθατε. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και εσάς. Αυτό που λέω πραγματικά το εννοώ, ότι για πολλούς ανθρώπους είναι ό,τι πιο σημαντικό, είναι το σημαντικότερο δώρο ένα παιδί, ένα μωρό, και το ξέρετε κι εσείς καλύτερα από όλους, διότι καθημερινά συναναστρέφεστε με ζευγάρια που έρχονται σε εσάς και σας βλέπουν ως, θα μου επιτρέψετε την έκφραση, ως τον άνθρωπο αυτόν που μπορεί να κάνει τα δύνατα δυνατά στη γη για αυτούς και να αποθέτουν σε εσάς όλες τις ελπίδες τους για να μπορέσουν να αποκτήσουν, να μεγαλώσουν την οικογένειά τους και να αποκτήσουν αυτό που ονειρεύονται. Και σήμερα είστε εδώ για να μοιραστείτε μαζί μας τη γνώση σας για τις νέες τεχνικές που αυξάνουν τις πιθανότητες να επιτύχει τελικά μία εξωσωματική. Αυτό το τόσο έτσι σημαντικό θέμα. Ακριβώς, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση που μου κάνατε. Ευτυχώς είμαστε στο 2016 πια. Για λίγο ακόμα. Και για λίγο ακόμα. Έτοιμοι να λύσουμε πάρα πολλά προβλήματα όσον αφορά την υπογονιμότητα. Και αυτά τα προβλήματα μπορούν να κάνουν σχέση με τον αντρικό παράγοντα υπογονιμότητας ή με το γυναικείο παράγοντα υπογονιμότητας. Και αυτή τη στιγμή είμαστε σε θέση να βοηθήσουμε ουσιαστικά στη λύση των προβλημάτων αυτών. Υπάρχουν τεχνικές οι οποίες έχουν να κάνουν με την ανάπτυξη του εργαστηριακού κομματιού, του τομέα του εργαστηριακού. Έχουμε δύο πολύ σοβαρές εξελίξεις και άλλους που έρχονται στους επόμενους μήνες και στα επόμενα χρόνια. Αυτή τη στιγμή στη φαρέτρα μας έχουμε τεχνικές όπως είναι το ύμψη, δηλαδή η μεγένθυνση των σπερματοζωαρίων, όχι πια 600 με 650 φορές, όπως είχαμε πριν από λίγα χρόνια, μέχρι πρόσφατα. Αυτή τη στιγμή έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε μια μεγένθυνση της τάξης των 6.000 φορών. Αυτό είναι πολύ μεγάλη, ακούγεται σαν πολύ μεγάλη εξέλιξη και πολύ μεγάλη διαφορά. Έτσι ώστε να μπορούν οι εμβριολόγοι να διαλέξουν τα καλύτερα σπερματοζωάρια, όχι μόνο με όσον αφορά την όψη τους. Όταν ήμουν στην Αγγλία πριν από μερικά χρόνια, αυτό που λέγανε οι εμβριολόγοι είναι ότι κοιτάμε να βρούμε τα good looking σπερματοζωάρια. Αυτή τη στιγμή έχουμε τη δυνατότητα, και λόγω του είμαστε τυχεροί και η εξωτερική κυταρική μεμβράνη σπερματοζωάρια είναι διαφανής, μπορούμε να δούμε και τα κυταρικά οργανίδια μέσα από την κυταρική μεμβράνη, την ουσία, όπως λέτε και εσείς, και να μπορέσουμε να διαλέξουμε τα καλύτερα σπερματοζωάρια. Μια άλλη τεχνική που έχει βοηθήσει πάρα πολύ στους εμβριολόγους μας στο εργαστήριο να διαλέξουν τα καλύτερα έμβρια για να μπορέσουμε εμείς να τα μεταφέρουμε στην εμβριομεταφορά, που είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Μπορεί να έχει 7, 8, 10 έμβρια, τα οποία πρέπει να διαλέξεις τα καλύτερα, έτσι, να βάλεις. Αυτή η δυνατότητα υπήρχε μέχρι τώρα, της επιλογής των εμβρίων. Ακριβώς. Υπήρχε αυτή η δυνατότητα και ακόμα υπάρχει, αλλά βασίζεται στη μορφολογία. Ναι. Στο πώς φαίνονται τη μέρα που θα κάνουμε την εμβριομεταφορά. Όμως, αυτή τη στιγμή υπάρχει δυνατότητα της τεχνικής που λέγεται time-lapse, η οποία έχει να κάνει ουσιαστικά με μια βιντεοσκόπηση, χωρίς να υπάρχει flash, της εξέλιξης των εμβρίων μέσα στον εποαστικό κλίβανο, στο εργαστήριο. Ουσιαστικά τραβάμε φωτογραφίες με πολύ ευαίσθητη φωτογραφική μηχανή, οι οποίες στο τέλος γίνονται film, και έτσι οι εμβριολόγοι μας έχουν τη δυνατότητα να συγκρίνουν το κάθε έμβριο, όχι όσο μια στιγμή, μέρα ακριβώς που εμείς είμαστε έτοιμοι να κάνουμε την εμβριομεταφορά, αλλά μπορούν να δουν πώς εξελίχθηκε στο βάθος του χρόνου. Μέσα στις 2, 3 ή 5 μέρες που μεσολαβούν από την ώρα της γονιμοποίησης που γίνεται στο εργαστήριο μέχρι την ώρα της εμβριομεταφοράς. Άρα, χάρη σε αυτές τις δύο τεχνικές που μόλις είπαμε, και η μία που αφορά το σπερματοζωάριο και η άλλη που αφορά το άριο ουσιαστικά. Το έμβριο. Πια. Μπορούμε να δούμε, επενδύουμε στην πρώτη ύλη που έχουμε ουσιαστικά και κερδίζουμε έτσι
κερδίζουμε σε πιθανότητες να επιτύχουμε. Επίσης έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ τα φάρμακα τα τελευταία χρόνια. Έχουμε φάρμακα πολύ αξιόλογα αυτή τη στιγμή. Δίνουμε μικρότερες δόσεις στις γυναίκες. Έχουμε ουσιαστικά βάλει στη γωνία την επιπλοκή της υπερδιέγερσης οθικών, που ήταν μια επιπλοκή όχι μεν συχνή, αλλά αρκετά σοβαρή στην εξωματική γονιμοποίηση, μέσω της χρήσης των καινούριων φαρμάκων. Και επίσης υπάρχουν καινούργιες τεχνικές, όπως είναι η vitrification, η αλοποίηση στα ελληνικά, η οποία έχει εξελίξει κατά πολύ τις τεχνικές freezing, δηλαδή του να παγώσουμε τα έμβρια, ώστε να χρησιμοποιήσουμε σε δεύτερο χρόνο, ή γιατί μας περίσσεψαν ή γιατί έτσι πρέπει να γίνει. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν μελέτες οι οποίες μας καθοδηγούν στο να καταψύχουμε με την συγκεκριμένη μέθοδο τα έμβρια και να τα βάζουμε μετά από 2 ή 3 μήνες, έτσι ώστε να αυξήσουμε περαιτέρω τις πιθανότητες επιτυχίας. Απ' την άλλη πλευρά έχουμε και μια πολύ σοβαρή εξέλιξη στο χειρουργικό κομμάτι, που συνδέεται με την εξωσωματική γονιμοποίηση και έχει να κάνει με την τεχνική που, ενώ τη χρησιμοποιούμε αρκετά χρόνια, της ιστεροσκόπησης, αυτή τη στιγμή έχει εξελιχθεί σε πάρα πολύ. Στον κόσμο που ενδεχομένως δεν γνωρίζει. Η ιστεροσκόπηση ουσιαστικά είναι μια τεχνική με την οποία, ενώ ο ασθενής κοιμάται, ουσιαστικά χρησιμοποιούν οι αναισθησιολόγοι μέθη, εμείς τοποθετούμε μια μικρή κάμερα με ψυχρό φωτισμό, η οποία δεν είναι μεγαλύτερη από 4,5 χιλιοστά, μέσω του τραχύλου και βλέπουμε τι συμβαίνει στο εσωτερικό της μήτρας. Μάλιστα. Μπορούμε να δούμε προβλήματα τα οποία δεν μπορούν να διαγνωστούν με άλλο τρόπο, ας πούμε, το πολιτικό υπερηχογράφημα. Όπως είναι πολύποδες, όπως είναι φλεγμονές, η ενδομητρίτιδα, ακριβώς. Όπως επίσης υπάρχουν τεχνικές πια μέσω της ιστεροσκόπησης διόρθωσης προβλημάτων δηλαδή ανατομικών όπως είναι τα διαφράγματα της μήτρας, αλλά υπάρχει και τεχνική η οποία αυξάνει κατά πολύ την πιθανότητα εμφύτευσης ή θεραπείας των καθέξιν αποβολών, δηλαδή των αποβολών που συμβαίνουν μία μετά την άλλη. Τώρα στη δικό του, αλλά θέλω και εγώ να το καταλάβω ως ένας απλός συνομιλητής και ως μαμά, ακούγοντάς τα. Ναι. Αυτό είναι σημαντικό που περιγράφεται να γίνει, ενώ ακριβώς είστε κατά τη διάρκεια της επέμβασης, γιατί έτσι μπορείτε να δείτε σε αληθινό χρόνο τι γίνεται μέσα στη μήτρα, ενώ γίνεται η γονιμοποίηση. Γίνεται η προσπάθεια. Πριν κάνουμε τη γονιμοποίηση. Ουσιαστικά χρονικά θέλω να καταλάβω πότε γίνεται. Αυτή η τεχνική γίνεται 1 με 2 μήνες πριν εμείς κάνουμε την εμβριομεταφορά. Μάλιστα. Μπαίνουμε μέσα στη μήτρα με τη συγκεκριμένη κάμερα. Αυτό διαρκεί από 10 έως και 20 λεπτά. Μένει ο ασθενής για 2 ώρες στο νοσοκομείο και μπορεί να φύγει να πάει σπίτι. Ακριβώς. Κατάσταση, όχι, δεν το λέω επέμβαση, προετοιμασία, σαν εξέταση θα το πω. Είναι εξέταση και θεραπεία ταυτόχρονα σε μερικές περιπτώσεις. Αλλά σε ανθρώπους που έχουν πολλαπλές αποτυχημένες προσπάθειες εξωσωματικής, η συγκεκριμένη τεχνική βοηθάει στο να επιτύχουμε. Να εξηγήσει, όχι να εξηγήσει, μόνο να επιτύχουμε και καλύτερες πιθανότητες εμφύτευσης. Ουσιαστικά, με την τεχνική αυτή γίνεται μια νεαροποίηση του ενδομητρίου στο σημείο εκείνο του πυθμένα που ακριβώς γίνεται η εμφύτευση. Αυτή η νεαροποίηση λειτουργεί για πάρα πολλούς μήνες και έχουμε τη δυνατότητα τους επόμενους μήνες να επιτύχουμε υψηλότερα ποσοστά εμφύτευσης. Είναι μια επαναστατική, θα μπορούσα να πω, τεχνική, και ειδικά σε περιπτώσεις που έχουμε επανειλημμένες αποτυχημένες προσπάθειες ή σε περιπτώσεις που έχουμε καθέξιν αποβολές. Αυτά όλα όσα περιγράφετε πραγματικά ακούγονται πολύ, πολύ σύγχρονα, πολύ σπουδαία και πολύ, δεν ξέρω αν είναι πολύ ελληνικά όμως. Δηλαδή στην Ελλάδα έχουν έρθει όλα αυτά που μας... Φυσικά έχουν έρθει εδώ και αρκετά χρόνια και εξελίχουμε συνεχώς τις τεχνικές. Αυτό που ήθελα να προσθέσω για την ιστεροσκόπηση είναι ουσιαστικά, θα στο περιγράψω όπως το περιγράφω στους ασθενείς μου, είναι σαν να μπαίνουμε στο πρώτο παιδικό δωμάτιο και να προσπαθούμε να το συγυρίσουμε. Να δούμε πρώτα απ' όλα αν υπάρχουν προβλήματα και από εκεί και πέρα να προετοιμάσουμε το πρώτο παιδικό δωμάτιο που είναι η μήτρα της μαμάς και θα είναι για 9 μήνες το δωμάτιο που ο χώρος θα φιλοξενηθούν τα έμβρια, προκειμένου να δώσουμε τις μεγαλύτερες πιθανότητες στο να επιτύχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα που οι γονείς θέλουν. Άλλες εξετάσεις που προτείνετε εσείς πλέον να γίνονται και θα βοηθήσουν ακριβώς σε ακόμα καλύτερα αποτελέσματα υπάρχουν? Σίγουρα και υπάρχουν. Σίγουρα και υπάρχουν. Αυτή τη στιγμή εγώ είμαι υπέρ του προγενετικού ελέγχου. Η γυναίκα θα πρέπει να εξεταστεί πριν μπει στη διαδικασία να σκεφτεί να κάνει παιδί. Μάλιστα. Είναι πολύ σημαντικό
εμείς οι γυναικολόγοι να ενημερώνουμε τις γυναίκες και ειδικά τις νέες κοπέλες ότι θα πρέπει να γίνουν κάποιες εξετάσεις για να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Είτε αυτές είναι ορμονικές, απλές εξετάσεις, όπως θα σας περιγράψω ένα παράδειγμα, είναι η ερυθρά. Να δούμε μια γυναίκα έχει αντισώματα ερυθράς. Το κάνουμε έτσι κι αλλιώς, ναι. Μην το λέτε αυτό. Έχουμε πολλές περιπτώσεις που οι γυναίκες έχουν κάνει εξωματικές 2 και 3 και έρχονται τελικά σε μένα και δεν έχουν κάνει βασικά πράγματα. Και αυτού και από την αρχή όλα. Έτσι ακριβώς. Οπότε ο προγενετικός έλεγχος είναι πολύ βασικός. Η χρήση φιλικού ξέους ξέρουμε πολύ καλά ότι μειώνει τις πιθανότητες προβλημάτων στο νευρικό σωλήνα, όπως είναι οι μηνυγκοκύλες. 2 με 3 μήνες πριν μείνει έγκυος η γυναίκα θα πρέπει να έχει ξεκινήσει τη χρήση φιλικού οξέως. Αλλά αυτή τη στιγμή σε ασθενείς που είχαν προβλήματα γονιμότητας ή είχαν επανειλημμένες αποτυχημένες προσπάθειες εξωματικής ή καθέξινα αποβολές, συνεχιζόμενες δηλαδή αποβολές, υπάρχουν μοντέρνες εξετάσεις, σύγχρονες, οι οποίες μπορούν να μας ξεκαθαρίσουν το τοπίο όσον αφορά προβλήματα που έχουν να κάνουν με το ανοσοποιητικό σύστημα και με την τάση του οργανισμού να σχηματίζει μικροθρόμβους, όπως είναι η θρομβοφιλία. Δηλαδή ένας πολύ καλός εξειδικευμένος έλεγχος όσον αφορά την πυκτικότητα του αίματος, της θρομβοφιλίας δηλαδή, που είναι αρκετά συχνή στην Ελλάδα. Και παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στην εμφυτευσιμότητα, δηλαδή στη δυνατότητα εμφύτευσης των εμβρίων που εμείς αφήνουμε. Είναι πολύ σημαντικός, όπως επίσης και ένας έλεγχος του ανοσοποιητικού, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα που συσχετίζονται άμεσα με το στάδιο, την κατάσταση που βρίσκεται το ανοσοποιητικό μας σύστημα, τα οποία προβλήματα μπορούν να εμποδίσουν την εμφύτευση ή την εξέλιξη μιας εγκυμοσύνης. Είναι πάρα πολύ σημαντικός αυτός ο έλεγχος. Επομένως, εγώ αυτό που καταλαβαίνω είναι σημαντικότερο από όλα να επιλέξουμε το σωστό γιατρό. Αγαπητέ κύριε Ζικούτη, είναι το πιο σημαντικό, γιατί όντως, όπως μου τα είπατε εσείς σήμερα, καταλαβαίνω ότι κάθε γιατρός έχει τη δική του προσέγγιση και όπως είπατε, υπάρχουν και περιπτώσεις γυναικών που έρχονται και όλα έχουν γίνει λάθος. Γι' αυτό, εγώ αυτό θα πω ως δημοσιογράφος, βάσει όσων άκουσα απόψε και όση εικόνα μπορεί να έχω από το θέμα, είναι να το ψάχνουμε πολύ πριν καταλήξουμε στον γιατρό στον οποίο θα εμπιστευτούμε. Είναι τελικά το πιο σημαντικό από όλα. Και αφήνω για το τέλος της συνάντησής μας της σημερινής μια άλλη σημαντική δική σας πτυχή, την οποία θέλω να γνωρίσουμε με τους τηλεθεατές μας, που είναι η συμβολή σας και στον ιατρικό τουρισμό. Είναι και ένας άλλος χώρος με τον οποίο ασχολείστε εδώ και πάρα πολλά χρόνια και μάλιστα πρόσφατα είχατε και ήταν μεγάλη τιμή να βραβευτείτε κι εσείς για αυτό σας το έργο, όχι από κάποιους τυχαίους, αλλά από τους υπότες της Μάλτας. Μπορούμε να δούμε και το σχετικό υλικό με την βράβευσή σας. Και θέλω να μου πείτε παράλληλα και για τη βράβευση αυτή 2 λόγια, αλλά και για όλες αυτές τις πρωτοβουλίες που έχετε εσείς λάβει όλα αυτά τα χρόνια για τον ιατρικό τουρισμό στην Ελλάδα, που αν δεν είναι η Ελλάδα προορισμός ιατρικού τουρισμού, ποια χώρα θα πρέπει να είναι, έτσι? Ας είμαστε και ειλικρινείς, χωρίς να ευλογούμε τα γένια μας, είμαστε ειλικρινείς. Η παρασημοφόρηση αυτή με το Σταυρό του Ταξιάρχη έγινε από τους ΣΜΟΜ, το γνωστό τάγμα των υποτών της Μάλτας, το οποίο αυτή τη στιγμή είναι στρατιωτικό, αλλά κυρίως τάγμα φιλανθρωπικό. Είναι αμέσως μετά τον Ερυθρό Σταυρό, να φανταστείτε, όσον αφορά το φιλανθρωπικό του έργο. Έχουν έδρα τη Ρώμη και η παρασημοφόρησή μου έγινε με το Σταυρό του Ταξιάρχη εξαιτίας του επιστημονικού μου έργου, αλλά κυρίως της προώθησης του επιστημονικού, του ιατρικού τουρισμού στη χώρα μας, σε μια χώρα η οποία έχει τα γνωστά προβλήματα που όλοι ξέρουμε και που αυτό το κομμάτι θα μπορούσε να ήταν και είναι ένα μεγάλο κομμάτι πηγής εισοδήματος και από το εξωτερικό και έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε ταυτόχρονα μια διαφήμιση της Ελλάδας, πολύ σημαντική, γιατί είμαστε ένας προορισμός που μπορεί να συνδυάσει και το επιστημονικό κομμάτι, το οποίο βρίσκεται σε άρτιο επίπεδο, ταυτόχρονα με τις ομορφιές της χώρας μας. Δηλαδή, ο ασθενής μπορεί να έρθει να κάνει ένα κύκλο εξωματικής γονιμοποίησης, μια θεραπεία και ταυτόχρονα να κάνει και τις διακοπές του. Υπάρχουν ασθενείς που έρχονται από την Αμερική, από την Αυστραλία, από την Ιταλία, είτε γιατί έχουν προβλήματα στις χώρες τους να μπορέσουν να δουν αποτελέσματα στις θεραπείες, είτε γιατί οι θεραπείες αυτές είναι πανάκριβες, όπως είναι στις Ηνωμένες Πολιτείες και στην Αυστραλία, και προσπαθούν να βρουν μια διέξοδο, να έρθουν σε κάποια ευρωπαϊκή χώρα, όπως είμαστε εμείς, όπως είναι η Ισπανία, όπως είναι η Τσεχία, αυτή και οικονομική στιγμή, χώρα, όλες οι χώρες που να συνδυάσουν το άρτιο επιστημονικό επίπεδο μαζί με τη θεραπεία τους και τις διακοπές τους ταυτόχρονα. Επειδή εσύ ακριβώς καταβάλεις πολύ μεγάλη προσπάθεια να προσελκύσεις ζευγάρια και το καταφέρνεις και όντως μόνος σου έχεις κάνει πάρα πολλά πράγματα για τον ιατρικό τουρισμό,
υπάρχει στήριξη που θα έπρεπε από την ελληνική πολιτεία? Δηλαδή, ποια είναι τελικά πού χωλένουμε εμείς τον ιατρικό τουρισμό? Γιατί δεν έχουμε καταφέρει να έχουμε αναπτύξει ένα ισχυρό δίκτυο ιατρικού τουρισμού εμείς στην Ελλάδα και να είμαστε νούμερο 1 προορισμός, ενώ διαθέτουμε και πολύ καλούς γιατρούς και, όπως είπες, πολύ καλές μονάδες ξενοδοχειακές και τα νοσοκομεία μας πλέον και οι κλινικές μας κτλ. Τα ιατρικά μας κέντρα είναι πολύ μπροστά σε σχέση με άλλα ευρωπαϊκά, μιας και έχεις ζήσει και εσύ σε πολλές χώρες της Ευρώπης. Τελικά, ποιο είναι το πρόβλημά μας? Ότι είμαστε Έλληνες, ότι έχουμε την ελληνική, ότι βαριόμαστε να ασχοληθούμε? Το πρόβλημά μας είναι στην οργάνωση, πιστεύω. Ναι, είμαστε στην οργάνωση, γιατί ο καθένας προσπαθεί να οργανωθεί στο δικό του σπίτι, στην κλινική του, στο νοσοκομείο του. Δεν υπάρχει όμως μια σύμπνοια. Μια προσπάθεια να οργανωθούν οι δυνάμεις μας, έτσι ώστε όλοι μαζί να προωθήσουμε το ίδιο κομμάτι. Με αρρωγό πάντα την πολιτεία. Έτσι. Ναι, είναι πολύ σημαντικό η πολιτεία να βοηθήσει, να καταλάβει ότι είναι ένας πολύ μια πολύ σημαντική πηγή τουρισμού σε μια χώρα η οποία είναι τουριστική. Ναι. Και η βαριά της βιομηχανίας μόνο αυτό είναι. Ακριβώς, δεν έχει μείνει κάτι άλλο. Είναι η βαριά βιομηχανία, όπως ξέρουμε, και η ναυτιλία στην Ελλάδα. Έτσι. Οπότε ο τουρισμός και η ναυτιλία είναι εκεί τα δύο κομμάτια που πρέπει να μπορέσουμε να ενισχύσουμε περισσότερο. Η κυβέρνηση και οι υπουργοί θα πρέπει να ρίξουν μια παραπάνω ματιά λίγο σε αυτό το κομμάτι, γιατί οι Ισπανοί το έχουν κάνει πριν από εμάς. Και το κάνουν πάρα πολύ καλά. Δεν έχουν καλύτερες μονάδες, ούτε μεγαλύτερες. Πολλά δεν έχουν όπως εμείς έχουμε. Ούτε ωραιότερη χώρα θα τολμούσα να πω από τη δική μας. Αυτή τη στιγμή η μόνη μας διαφορά είναι ότι έχουν μια μεγάλη υποστήριξη και αρρωγή από την πολιτεία, από το Υπουργείο Τουρισμού και από το Υπουργείο Υγείας. Ελπίζω να φτάσουν τα λόγια μας και εδώ σήμερα, να φτάσουν και στα αυτιά που πρέπει. Καλό θα είναι να κάνουμε γενικότερα μια προσπάθεια να προβάλλουμε το συγκεκριμένο θέμα. Εγώ θα ευχηθώ, κύριε Σικουτρή, επειδή τελείωσε ο χρόνος μας, να έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε και για τον ιατρικό τουρισμό, καταθέτοντας και κάποιες προτάσεις ενδεχομένως για το πώς μπορεί να οργανωθεί στην Ελλάδα, ποιες ελλείψεις υπάρχουν και όλα αυτά. Και φυσικά είμαστε στη διάθεσή σας για όσες εξελίξεις έχουμε στο κομμάτι της εξωσωματικής αλλά και των νέων τεχνικών, των επιστημονικών που πρέπει να γνωρίζουν οι οικογένειες. Είμαστε στη διάθεσή σας να επικοινωνήσουμε αυτές τις πολύ σημαντικές εξελίξεις. Ευχαριστώ όποτε θέλετε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και φυλάσσομαι προσεχώς να κάνουμε μια εκπομπή για καινούργιες εργαστηριακές τεχνικές, οι οποίες πρόσφατα σε ένα συνέδριο που ήμουν στη Ρώμη πριν μερικές μέρες βγαίνουν στην επιφάνεια, και πιστεύω ότι θα είναι ένας σεισμός στην κυριολεξία στον κομμάτι το δικό μας που έχει να κάνει με την υπογονιμότητα. Θα βοηθήσουν πάρα πολύ και πιστεύω ότι θα αυξήσουν και τα ποσοστά επιτυχίας πολύ σύντομα. Τέτοιοι σεισμοί είναι ευπρόσδεκτοι, επομένως